Όχι, τέτοια δεν έχει. Δηλώσει. Δεν έχεις γι' αυτό, έχεις το κάτω. Πονάω παντού. Το θέλω τα βράχια. Ελάτε να την πιάσετε. Όπα. Έλα Παυλάνε. Έλα Παύλερμαν. Παυλό, το καβαλίκο. Μπράβο. Είναι εξάδερφος, έτσι. Ήμουνα σίγουρος, δηλαδή το σκεφτόμουν. Λέω μόλις πάει εκεί θα δώσει γκάζι. Έλα πως είναι. Ξάδερφε, πήγε λίγο από εκεί. Πήγε να την πάω από κάποιον.